Greece's history of herding dates back thousands of years, mainly focused on sheep and goats, preserving ancient livestock breeds. Traditional practices produce some of the most flavorful and unique products in the world. In this series of videos, we explore the rich tapestry of Greek cuisine and the country's most exceptional meat delicacies. Στην Κρήτη, το νησί με την μακραίωνη ιστορία, η παράδοση και η φύση συναντούν τη φιλοξενία των ανθρώπων σε κάθε πτυχή της ζωής. Κατευθυνόμαστε στα νότια του Ρεθύμνου, όπου συναντάμε το Σπήλι, ένα όμορφο παραδοσιακό ορεινό χωριό της Κρήτης. Το χωριό περιβάλλεται από αιωνόβια πλατάνια, πηγές και ριάκια. Δημοφιλής χώρος συνάντησης είναι η πλατεία του χωριού με τις διάσημες βρύσες που έχουν μορφή κεφαλής λιονταριού. Λίγο έξω από το Σπήλι βρίσκεται ο Άρδακτος, ένα μικρό χωριό ελάχιστων κατοίκων. Τα μερακλήδικα κορμιά, κορμιά, τα μερακλήδικα κορμιά. Το ιστορικό καφενείο του χωριού, ηλικίας άνω των 100 ετών, αποτελεί ένα αυθεντικό σημείο της κρητικής φιλοξενίας. Εδώ μπορεί κανείς να γευτεί ρακί και τοπικά εδέσματα. Ένα από τα χαρακτηριστικότερα είναι το απάκι, ένα εκλεκτό, νόστιμο και αρωματικό αλαντικό της Κρήτης. Χρησιμοποιείται σε πληθώρα συνταγών, ενώ αποτελεί και ιδανικό συνοδευτικό μεζέ για την τσικουδιά. Πού σε βρες αυτή, Αλέξανδρε Νικολή, συγγνώμη που άργησα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, αλλά να ξέρεις ότι εμείς τα κάναμε χωρίς εσένα και κάναμε ένα σφουγγάτο. Οπότε το σφουγγάτο το κάνατε, αλλά θα μου κάνεις τη χάρη να το ξανακάνουμε άλλη μια φορά. Βέβαια, εννοείται. Να σου πω ότι το σφουγγάτο το συγκεκριμένο είχε απάκι μέσα, ένα πολύ αγαπητό προϊόν εδώ στην Κρήτη. Το απάκι είναι από το φιλέτο του χείρου, από το ψαρονεύρι, επειδή είναι άπαχο. Του βάζουμε μπαχαρικά απόξω, αλάτσι, πιπέρια, ό,τι μπαχαρικά είχε ο καθένας, θρούμπι, ρίγανη, θυμάρι, και το κρεμούνε και ψήνεται σιγά σιγά εκεί πέρα και καπνίζεται έτσι. Άρα δεν υπάρχει μαρινάρισμα σε ξύδι. Βάζουν και ξύδι, ναι, για να κολλήσει όλο αυτό. Αυτό λέω, θα βάζεις, αρχικά. Ναι, ή ξύδι, κρασί. Και στο κάπνισμα. Κάπνισμα, συνήθως ριγιά καίγανε ή ελέ, πολύ ελιά. Οπότε, Αλέξανδρε, τα υλικά που θα χρειαστούμε για να κάνουμε το σφουγγάτο μας με το απάκι. Λάδι, αυγά και φυσικά απάκι στο τηγάνι. Στο τηγάνι. Αυτά. Ωραία. Σωτήρα, μου βοηθήσεις? Έλα, δώσε. Πόσα? Μπορείς, 4 αυγά σε παρακαλώ, όχι 3 που βάζουν συνήθως. 4 για να φουσκώσει καλά. Εγώ θα κόψω ωστόσο το απάκι. Βάλε λίγο αλατσάκι. Έλα, βάλε. Βάζω μια πρέζα εδώ τέτοιο. Πάνω λίγο το λάδι, το βάνω μπόλικο για να μην μου κολλήσει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Αυτό. Δεν βάζω ούτε νερό ούτε τίποτα. Όπως είναι, 4 αυγά. Έτοιμο είναι αυτό. Ορίστε. Να την κάνεις αυτή τη συνταγή, άμα δεν έχεις αυτό το απάκι και αυτά τα αυγά, ρε. Η αλήθεια είναι ότι ναι. Θα τα βρούμε, θα τα βρεις κάπου. Μια ζωγραφιά. Υγεία, Αλέξανδρε, ευχαριστούμε πολύ. Καλά, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Καλά μαγειρέματα. Υγεία πάνω απ' όλα. Ναι, καλό. Το πετύχαμε, έτσι. Με τέτοιες πρώτες ύλες, δύσκολο να αποτύχεις. Αυγά, απάκι, εσύ. Και καλή παρέα, να σε καλά, τιμή μας που ήρθες. Ευχαριστούμε πολύ.
Έλα, γιάτικο. Πάντα γεια. Και απάκι. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Ταξιδεύουμε στη Μάνη και επισκεπτόμαστε το Γήθιο. Την ιστορική κομμόπολη της Λακωνίας που με την νεοκλασική γοητεία της μαγεύει τους επισκέπτες. Εδώ αξίζει κανείς να περπατήσει κατά μήκος του γεμάτου ψαροκάικα λιμανιού και να κολυμπήσει στα πεντακάθαρα νερά της αμμώδους παραλίας Μαυροβούνη, που αποτελεί καταφύγιο για τις θαλάσσιες χελώνες. Σε απόσταση αναπνοής βρίσκεται το νησάκι Κρανάι, εκεί όπου σύμφωνα με τη μυθολογία ήταν το ερωτικό καταφύγιο του Πάρη και της ωραίας Ελένης, προτού αναχωρήσουν για την Τρία. Η Μάνη φημίζεται για την γαστρονομία της και τα τοπικά της προϊόντα. Ένα από αυτά είναι το σύγκλινο, ένα από τα πλέον παραδοσιακά ελληνικά αλαντικά. Παρασκευάζεται από κομμάτια χοιρινού κρέατος, αρτισμένα με μπαχαρικά και βότανα, καπνισμένα και διατηρημένα σε λίπος. Ποια παραδοσιακή μυστική συνταγή θα μας μαγειρέψει σήμερα? Θα σας μαγειρέψω σήμερα χιλοπίτες με σύγκλινο. Τα υλικά μας είναι το σύγκλινο, Ωραία. το κρεμμύδι, πιπέρι, θυμάρι, αλάτι Ναι. και φέτα. Και φέτα. Και στο σφινάκι τι έχουμε εκεί? Τσίπουρο. Τσίπουρο. Το ελαιόλαδο θα το χρειαστούμε. Και το ελαιόλαδο θα το χρειαστούμε στο τηγάνισμα. Υπάρχει κάτι άλλο στην κατσαρόλα μυστικό που θα πρέπει Στην να γνωρίζουμε? κατσαρόλα μας έχουμε βράσει τις χιλοπίτες, τις έχουμε βουτυρώσει Ωραία. και είναι έτοιμες αυτή τη στιγμή. Και είναι έτοιμο. Οπότε πάμε για το υπόλοιπο της συνταγής. Ναι, κάνουμε το υπόλοιπο. Αφού έχουμε βράσει τις χιλοπίτες μας και τις έχουμε βουτυρώσει, τις έχουμε έτοιμες, ανάψαμε το τηγάνι μας, Ωραία. θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο. Μπορείτε να πάρετε λίγο. Ναι, μεσέ. Ναι, να δοκιμάσετε, να μας πείτε τη γνώμη σας. Αφού ζεσταθεί το ελαιόλαδό μας, το ρίχνουμε μέσα, να πάρει λίγο χρώμα θέλουμε σαν αρχή. Ποιες οι διαφορές σύγκλινου με το απάκι? Δεν έχουν πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Αλλά ότι το σύγκλινο φτιάχνεται με μπόλικα μυρωδικά. Μάλιστα. Πρώτα έχει παστοθεί με μπόλικο αλάτι, Ναι. μετά το καπνίζουν Ωραία. Και Το μετά το σιγοβράζουν στο λίπος του. στο ηλίπος του με κρασί και με πορτοκάλι και διάφορα μυρωδικά και το αποθηκεύουν σε λιπαρή ουσία ώστε να διατηρηθεί. Παλαιότερα η Παλαιό διαδικασία την ακολουθούσαν για ποιο λόγο? την ακολουθήσαν αυτή τη διαδικασία γιατί δεν υπήρχαν ψυγεία. Να αντέξει. Για να αντέξει και το βάζανε μέσα σε σταμνάκια και το διατηρούσαν εκεί έξω από το ψυγείο με μπόλικο λίπος. Λοιπόν, αφού έχει ήδη αρχίσει και παίρνει ένα χρώμα ροδαλό, ρίχνουμε το κρεμμύδι μας. Αφού σοταρίστηκαν αυτά τα δύο, το σβήνουμε με τσίπουρο και ανακατεύουμε. Το αφήνουμε ελαφρώς να εξατμιστεί το αλκοόλ. τσίπουρο, το αλκοόλ του και τώρα θα ρίξουμε το χυμό πορτοκαλιού. Θα το αναδέψουμε, θα προσθέσουμε πιπεράκι, λίγο θυμάρι, περίπου μισή κουταλιά του γλυκού. Θα προσθέσουμε και λίγο αλάτι, αλλά πάρα πολύ λίγο γιατί ήδη είναι αρμυρό το σύγκλινό μας. Και θα κάνουμε και λίγο ξύσμα πορτοκαλιού για να πάρει άρωμα. Ναι. Θα προσθέσουμε για το τέλος μία κουταλιά της σούπας περίπου βούτυρο για να δέσει η σάλτσα μας και συνάμα θα προσθέσουμε τις χιλοπίτες μας. Τις ανακατεύουμε. Είναι έτοιμο. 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 Η τελευταία πινελιά είναι να τρίψουμε λίγη φετούλα πάνω στο φαγητό μας. Και είναι έτοιμο. Το σερβίρουμε με ένα ωραίο ποτήρι κόκκινο κρασί Αμέ. και δοκιμάζουμε. Τόσο απλό και τόσο νόστιμο. Όταν έχεις καλή πρώτη ύλη, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Αυτό ακριβώς. Είσαι εξαιρετική, όπως και η συνταγή. Να είστε καλά. Βούλα, ευχαριστούμε πολύ.